Γελάνε που σου παίρνουν κάθε μέρα φαγητό. Αν όμως μια μέρα είχε γίνει κάτι και ξαναπαγρώσεις ξαφνικά, πού ξέρεις. Γιατί τόσα γίνονται. Και τότε μπορεί και να πεινάς. Έτσι δεν είναι. Δεν έπρεπε να σε παντρευτώ. Αφού το ήξερα πως εμένα ούτε που με κοίταξε ποτέ σου. Και να με πάνω με ματιά σου, πάλι δεν με βλέπεις εμένα. Ούτε τι χρώμα έχουν τα μάτια μου δεν ήξερες. Έτσι δεν είναι. Ο χειμώνας ήταν κι αυτός βαρύς και παγωμένος, ατέλειωτος. Αλλά όπως περνάνε όλα, πέρασε κι αυτό. Για δες! Μεγάλος Δανιέλ, χαρά Θεού! Αλτόνια, αλτόνια! Κάπου ήταν και οι παπαρίνες.